Καταρχήν να πούμε ότι μετά από 7 χρόνια από τη δολοφονία του αντιφασίστα μουσικού Παύλου Φίσα, μετά από 5,5 χρόνια από την έναρξη της δίκης της Χρυσής Αυγής, στις 7 Οκτώβρη του 2020 βγαίνει η απόφαση του δικαστηρίου. Είναι μια απόφαση με ιδιαίτερη βαρύτητα. Όλο αυτό το διάστημα και με την καθυστέρηση της έναρξης της δίκης, με αποτέλεσμα οι υπόδικοι, τα υπόδικα μέλη και στελέχη της Χρυσής Αυγής να κυκλοφορούν ελεύθερα. Αύριο βγαίνει η απόφαση που είναι έχει ιδιαίτερη βαρύτητα όχι μόνο για την χώρα μας, αλλά γενικότερα για όλο τον κόσμο. Μια οργάνωση εγκληματική, η οποία έχει στο ναζιστικό της, αστιστικό της δηλητήριο όλα αυτά τα χρόνια, σκοτώνοντας τον Παύλο Φίσα, χτυπώντας τους κομμουνιστές συνδικαλιστές του Περάματος, του ΠΑΜΕ, χτυπώντας τους Αιγύπτους αλληλεργάτες και πολλούς μετανάστες, ουσιαστικά αποκάλυψε τον ναζιστικό της χαρακτήρα. Είναι εγκληματίες γιατί είναι ναζιστές, αυτό λέμε εμείς. Απαιτούμε και γι' αυτό έγινε και αυτή η προσπάθεια από την Ένωση Ιδιωτικών Υπαλλήλων και Εμποροϋπαλλήλων Ομού Ξάνθης, από το Σύλλογο Οικοτρόφων και το Σύλλογο Μεταπτυχιακών του Πολυτεχνείου μας, έτσι ώστε να διοργανωθεί αύριο Τρίτη, παραμονή της απόφασης της δίκης, στην πόλη μας, μία εκδήλωση, κινητοποίηση στις 18:30 ώρα στο θεατράκι απέναντι από το Δημαρχείο, έτσι ώστε να διατρανώσουμε όλοι οι ξανθιώτες, όλοι οι εργαζόμενοι, η νεολαία, και να απαιτήσουμε από το δικαστήριο να καταδικάσει τους εγκληματίες της Χρυσής Αυγής. Εμείς δεν έχουμε αυταπάτες ότι η ιστορία τελειώνει με τους φασίστες εδώ. Πρέπει το εργατικό κίνημα να είναι σε επαγρύπνηση, σε αγωνιστική επαγρύπνηση. Μόνο το εργατικό κίνημα μπορεί να τσακίσει τους φασίστες και στην Ελλάδα αλλά και παντού, και καλούμε σε μαζικοποίηση της αυριανής εκδήλωσης κινητοποίησης που διοργανώνουν οι φορείς.